Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας και όπως βλέπετε σήμερα θα παίξουμε Pro 2016. Θα παίξουμε, όπως βλέπετε, Γαλλία, Γερμανία. Εγώ είμαι Γαλλία. Ήθελα να σας πω ότι έχουμε καλούς παίχτες. Έχω τον Griezmann, έχω τον Pogba 108, έχω τον Payet 109. Θα τον πάω κάπου εδώ για να ανεβεί το rating του. Τώρα, όπως ξέρετε, πήραμε τελεχειριστήρια εγώ και ο Σωτήρης και πώς το λένε μωρέ, και τώρα δεν παίζουμε με τα βελάκια και ναι, πάμε να παίξουμε. Έχουμε πολύ καιρό να βγάλουμε βίντεο. Ο Σωτήρης θα βγάλει Cat Mario. Θα έρθει σπίτι μου να βγάλουμε βίντεο και οι δυο μας που θα παίζουμε διπλό, γιατί έχει ένα τηλεχειριστήριο ο Σώτης και ένα εγώ. Πάμε στον αγώνα εμείς. Το έχω βάλει στο κανονικό για να μην λέτε ότι νομίζετε ότι το έχω στο εύκολο. Είναι δύσκολο τώρα. Έκλειψα την μπάλα. Πού τη δίνεις την κάθε τι πάσα ρε. Βγάλει τη σέντρα, κάνει την κεφαλιά με τον Μπενζεμά και γκολ! 1-0. Με το Καρίμ Μπενζεμά που δεν είναι καν πάνω από 100 rating, αλλά έβαλε ένα πολύ ωραίο γκολ με την κεφαλιά. Βλέπετε εδώ τον πανηγυρισμό τους. Ένα φανταστικό γκολ από τον Καρίμ Μπενζεμά, assist του Griezmann. Στο έκτο λεπτό κιόλας, 1-0. Για να μην λέτε ότι έβαλα γρήγορα γκολ, άμα είχα πάρει τη Γερμανία το ίδιο θα είχα κάνει, αλλά τέλος πάντων. Και η Γερμανία 3,99, πάνω από 100 έχει rating, 3 παίχτες η Γερμανία. Έχει τον Neuer, τον Boateng και τον Kroos. Και εγώ έχω τον Payet, τον Varane και Pogba. Για να είμαστε και δίκαιοι λίγο. Όχι να κατέβει. Όχι. Oh my god. 1-1 με τον Οζίλ, εκδίκηση από τη Γερμανία, από τους Βαβαρούς. Αλλά δεν θα το αφήσω έτσι. Δεν θέλω να βλέπω τα replay αυτού του γκολ. Αυτοί μου το βάλανε στο 16. Τώρα μπορεί να πήγε στο 17, αλλά τέλος πάντων. Δώσ' την πάσα εκεί. Μην τη δίνεις την μπάλα εκεί, αλλιώς θα σου... Μην σου πω κάτι τώρα, αλλά έχει χάρη. Εκεί. Τώρα θα δώσει εκεί, μετά θα δώσει εκεί, μετά θα δώσει εκεί. Σουτ! Γκολ! Γκολάσο! Με τον Ματουιντί. Πολλά γκολ βλέπουμε. Ακόμα 3,5 λεπτά πέρασαν και πολλά γκολ ρε φίλε. 3. Oh my god. Πώς μίλησε έτσι ο σχολιαστής όταν έβαλε γκολ ο Ματουιντί. Για να ξέρετε, εγώ πάντα όταν βάζω γκολ, μετά ξανά τρώω γκολ. Δεν ήταν πέναλτι. Μπορεί να είναι κόκκινη κάρτα. Πες ότι είναι κόκκινη. Πες μου ότι... No! What the hell? Πώς γίνεται να ήταν αυτό κόκκινη? Εντάξει, του έκανα φάουλ, αλλά... Εντάξει, δεν πήρα καθόλου μπάλα, αλλά... Κόκκινη ρε βλάκα διαιτητή. Πες μου... είναι free kick. Όζελ! Και η μπάλα βγει κοντράρει και πηγαίνει κόρνερ. Sorry άμα φαίνεται χάλια η κάμερα. Έχει ένα πρόβλημα. Θα τη φτιάξουμε. Μην ανησυχείτε. Μπενζεμά που κάνει, τρέχει μόνος, η μπάλα δεν βγαίνει έξω, την προλαβαίνει, ξαναπηγαίνει για να βγάλει μια σέντρα. Βαλμπουενά! Γκολ! Όχι με το Payet! Ο Payet! Yes! 3-1! Ακόμα μέσα στα 5 λεπτά και έχουμε δει γκολ.
3 γκολ από την Γαλλία και 1 γκολ από την Γερμανία. Θα έρθει, όπως σας είπα, νομίζω ότι σας είπα, θα έρθει κάμια μέρα ο Σωτήρης να παίξουμε διπλό, θα το ανεβάσω, θα βγάλουμε και βίντεο. Ως τώρα δεν είχε έρθει χθες, παίζαμε πολλά μάτσα, αυτός έπαιρνε την Πορτογαλία. Εγώ έχασα περισσότερες φορές, μπορεί αυτός να νίκησε 5-6 φορές. Τουλάχιστον το παραδέχομαι για να μην λέει μετά και αυτός. Ο Σωτήρης. What a save! Πόσα save έχει κάνει ο Λόρις. Και εγώ μπορεί να είχα νικήσει μόνο 2-3 φορές. Εντάξει. Θα βγάλουμε gameplay και με το Σωτήρη. Εν τω μεταξύ αυτό είναι το... αυτό το βίντεο είναι για το match που είναι αύριο νομίζω. Ναι, και θα ανεβεί σήμερα. Οπότε ο Σωτήρης είχε έρθει χθες, για να μην λέτε όταν ανεβεί το βίντεο θα είναι προχθές, παρόλο που θα ανεβεί σήμερα. Σήμερα παίζει Πορτογαλία-Ουαλία. Μπέιλ vs Ρονάλντο. Δεν ξέρουμε ποιος θα νικήσει. Έλα μωρέ, πάρ' την μπάλα. Τάκλ χωρίς λόγο. Χθες με το Σωτήρη που πέσαμε διπλό, ήμασταν και οι δύο από την ίδια ομάδα και είχαμε πάρει την SG7 και εναντίον την Μπαρτσελώνα. Και ήμασταν και οι δύο μαζί και πηγαίναμε στον ένα παίχτη. Τάκλ χωρίς λόγο. Τάκλ χωρίς λόγο. Έτσι κάναμε την ώρα και γελάσαμε πολύ. Δεν ξέρετε πόσο γελάσαμε χθες. Oh my god. Όχι! Τι κάνεις? Δεν σου είπα να αφήσεις την μπάλα κάτω. Πω, τι τους κάνουν τους Γερμανούς ρε, τι τους κάνω εγώ ρε. Γιατί το έκανα αυτό μόλις τώρα δεν ξέρω κι εγώ. Έλα, πέναλτι, πέναλτι. Πέναλτι, ο Νόγερ. Δεν έχω παίξει ποτέ προ και να έχει συμβεί αυτό με το τερματοφύλακα. Δεν το έχω δει ποτέ, κοιτάξτε εδώ. Εν τω μεταξύ εγώ νομίζω ότι δεν με ακούμπησε καν και έδωσε πέναλτι, αλλά what? Δεν το περίμενα. Περίμενε. Θα αλλάξω παίχτη, θα βάλω τον Πογμπά. Κοιτάξτε, θα κάνω λόμπα. Μου το έμαθε ο Σωτήρης χθες. Παπ. Κοιτάξτε. What? Όχι, γιατί έκατσε στο κέντρο μωρέ. Έχασα ένα πέναλτι. Oh my god. Πώς είναι να νιώθεις όταν χάνεις ένα πέναλτι. Δώσ' την πάσα μωρέ, δώσ' την πάσα. Τάκλ χωρίς λόγο. Τάκλ χωρίς λόγο. Έδωσε και φάουλ. Μην μου πείτε ότι θα βάλετε γκολ τώρα. Oh my god. What a save from Loris. Μόλις τελειώσει το match θα δούμε και τα στατιστικά. Oh my god, αυτός ο Loris με έχει σώσει τόσες φορές σήμερα σε αυτό το match. Πουπ. What up dude. Δώσε την πάσα στον Benzema, καλά ρε Griezmann. Τώρα θα ακούτε ότι πατάω τα κουμπιά όταν αλλάζω παίχτη, ακούστε. Τάκλ χωρίς λόγο. Τάκλ χωρίς λόγο. Τάκλ χωρίς λόγο. Και δεν έδωσε πέναλτι ενώ ήταν καθαρό τάκλ. Τάκλ χωρίς λόγο. Τάκλ χωρίς λόγο. Και πάλι. Τι κάνεις εκεί ρε. Εντάξει, ο Βαράν έκανε φάουλ, αλλά μη σου πω καμιά κουβέντα τώρα. Ο Χέκτορ νομίζω είναι αυτός που τσακώνησε κιόλας. Ψωλή. Τώρα δώσ' την μπάλα ρε Λόρις. Τι κάνουν τόση ώρα οι τερματοφύλακες ρε φίλε. Να δώσουν την μπάλα ενώ παραδείγματος χάρη ο παίκτης μου να έχει πάει για αντεπίθεση, όχι αντεπάθεση. Δεν ξέρω κι εγώ τι είπατε μόλις τώρα, αλλά τέλος πάντων.
Τσάπα νομίζω ότι το είχα ανοιχτό για παράταση και για πέναλτι. Να το πάω παράταση και πέναλτι. Άντε, ας το πάω. Δώσ' την πάσα πίσω. Έλα μωρέ τώρα. Θα προσπαθήσω να το πάω παράταση και πέναλτι. Άμα δεν μπορέσω δεν πειράζει. Εντάξει, δεν θα γίνει τώρα. Δώσ' την μπάλα πίσω. Εντάξει. Μπήκε ένα γκολ. Εντάξει, αυτό το άφησα οπωσδήποτε. Δώσ' την μπάλα πίσω. Εντάξει, τελείωσε. So guys, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe και share τα βίντεο μας. Πολλά βίντεο έρχονται. Όχι μόνο με Pro, αλλά όπως σας δείξαμε μπορεί και με Tekken 6, με Cat Mario, με Outlast. So αυτά, ελπίζουμε να σας άρεσε. Όπως σας είπα, κάντε like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. See ya!